Αμπατζετάριστα Export Stories. Πρώτο επίσημο επεισόδιο. Είναι η αρχή μιας εκπομπής που νομίζω θα πάει αρκετά μακριά. Όπως είπαμε και στο intro, σήμερα θα κάνουμε reveal ποιος θα είναι μαζί μου. Μαζί μου έχω τη μεγάλη τιμή και χαρά να έχω τον φίλο Πάνο Βουτσά. Πάνο, καλησπέρα. Πάνο, καλησπέρα. Χαίρομαι πάρα πολύ που τα λέμε έτσι και σε πιο επίσημο πλαίσιο εδώ πέρα. Σε αυτή την εκπομπή που θα μιλάμε για ένα κομμάτι το οποίο νομίζουν το ξέρουν πάρα πολύ, ενώ στην πραγματικότητα το ξέρουν τόσοι λίγοι και τόσο λίγο, τις εξαγωγές. Αυτό το τόσο χρήσιμο εργαλείο, το οποίο είτε μπορεί να σε απογειώσει πραγματικά, είτε μπορεί να σε καταβαραθρώσει. Από τη δική μας οπτική γωνία, καθώς και οι δύο μπορεί να μην έχουμε υπάρξει άμεσα συνάδελφοι, είμαστε στο χώρο συνεργάτες, αθροιστικά είναι τόσα τα χρόνια που δεν θέλω καν να τα πω, γιατί είναι πολλά. Σωστό, είναι πολλά τα χρόνια. Σίγουρα όμως πλέον είμαστε σε εκείνο το φάσμα με τις εμπειρίες και τις θέσεις που έχουν περάσει από τους ώμους μας, να μπορέσουμε να δώσουμε κάποια hint από τη δική μας συνοπτική και θα πάμε με ειλικρίνεια όπως ακριβώς το πάμε οι δυο μας στις διεθνείς εκθέσεις που πάμε, χωρίς προδιαγεγραμμένο τίποτα, παρά μόνο ένα κοινό στόχο, να δώσουμε παραέξω τι πρεσβεύουν οι εξαγωγές από τη δική μας οπτική γωνία, πώς μπορούμε να βοηθήσουμε, αν μπορούμε να βοηθήσουμε με έναν τρόπο, χωρίς κάτι προγυρισμένο, προγραμμένο, έχοντας μόνο το στόχο κοινό. Θα μιλήσουμε όσο το δυνατόν με ειλικρίνεια, να δείξουμε και σε ανθρώπους που ενδιαφέρονται, γιατί αυτό είναι πολύ σημαντικό. Σωστό. Γιατί ο κλάδος μας, το έχουμε συζητήσει πολλές φορές, έχει λειψανδρία. Δεν υπάρχουν νέα στελέχη έτσι εύκολα εκεί έξω και δυσκολεύονται οι εταιρείες. Θα προσπαθήσουμε, νομίζω και εσύ ξέρεις και θα βοηθήσεις πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι, πώς θα μπορούσαμε να τους βοηθήσουμε κατά κάποιο τρόπο. Σωστό, πάρα πολύ σωστό. Νομίζω ότι η έννοια γενικά των εξαγωγών και του διεθνούς εμπορίου είναι λίγο παρεξηγημένη. Ό,τι έχει να κάνει με τη στρατηγική, ό,τι έχει να κάνει με το πώς πρέπει να στηθεί ένα τμήμα. Γιατί πολλοί ξεχνάνε ότι οι εξαγωγές δεν είναι ένας άνθρωπος. Δεν είναι πήραμε έναν export manager ή βάλαμε έναν export director και όλα είναι λυμμένα. Πρέπει να δημιουργηθεί μια ομάδα. Πρέπει να υπάρχει συνοχή. Πρέπει να υπάρχει γνώση. Πρέπει να υπάρχει επικοινωνία. Σωστή. Εκτός αυτού, αυτό που αξίζει να πούμε είναι ότι πόσο κομβικός είναι ο ρόλος ενός τμήματος εξαγωγών. Γιατί στην ουσία τι κάνει, συνδέει τα τμήματα. Συνδέει την παραγωγή, συνδέει το logistics, συνδέει το marketing, το εμπορικό και το πιο βασικό απ' όλα, ουσιαστικά υλοποιεί ένα όραμα. Σωστά. Η διοίκηση έχει ένα συγκεκριμένο όραμα. Συνήθως, ναι. Έχει ένα συγκεκριμένο όραμα και έχει ένα συγκεκριμένο πλάνο. Το πλάνο αυτό, σε συνεργασία με τον εκάστοτε υπεύθυνο εξαγωγών, το πλάνο αυτό πρέπει να είναι βιώσιμο. Το πρέπει να είναι βιώσιμο δεν σημαίνει φτιάχνουμε ένα τμήμα και την επόμενη μέρα περιμένουμε αποτελέσματα. Έχει στήξει πάνω, αν μου επιτρέπεις, θα σε διακόψω, γιατί έχει στήξει πάρα πολλά θέματα τα οποία προφανώς σε έχουν προβληματίσει, θα πω. Μας προβληματίζουν νομίζω όλους μας. Όλους μας και ακόμα σε μισθωτή εξαρτημένη εργασία, ακόμα και στα freelance projects τα οποία έχουμε τρέξει. Η αλήθεια είναι ότι αν θα μπορούσα να κάνω έτσι μια παρομοίωση, αδόκιμη ίσως θα έλεγα ότι είναι προσλαμβάνουν έναν σεφ και θεωρούν ότι ο σεφ μόνος του θα μπορέσει να τρέξει όλη την κουζίνα. Πρέπει να γίνει ένα interaction με όλα τα τμήματα. Εμείς ξέρουμε, έχουμε το know-how να βρούμε την ανάγκη που έχει ο διεθνής αγοραστής, αλλά μόνοι μας. 2 χέρια. Σωστά. Άντε να έχει 2-3 συνεργάτες προκοπής, δεν φτάνει. Και το πιο σημαντικό απ' όλα, το vision και ο στόχος του ανθρώπου, αυτός ο άνθρωπος έχει την ιδιοκτησία του προϊόντος. Εμείς κατά κύριο λόγο και οι δυο μας έχουμε κάνει τρόφιμο. Σωστά. Κατά κύριο λόγο, όχι μόνο. Σωστά. Πολύ ιδιαίτερο φάσμα εμπορίου, ταχαίως κινούμενο, ευαίσθητο στο fluctuation των τιμών. Έχουμε γνωρίσει, αν έχουμε γνωρίσει κόσμο, αλλά τα πάντα ξεκινάνε από το να έχουμε έτσι μια κοινή συνισταμένη, ότι ξέρουμε τι θέλουμε να κάνουμε. Γιατί πάνω κι εσύ, άμα δεν έχεις μια σαφή καθοδήγηση, ένα στόχο, πώς θα μπορείς να το τρέξεις όλο αυτό?
Σωστό, συμφωνώ μαζί σου. Και μένουμε να τρέχουμε μαζεύοντας τα ασημάζευτα, κατά κύριο λόγο. Σωστό. Νομίζω ότι αυτή η εκπομπή είναι ένα πάρα πολύ καλό εφαλτήριο σε πρώτη φάση και μια πολύ καλή βάση για να μάθουμε τι ακριβώς κάνει αυτό το τμήμα, τι ακριβώς κάνει ένας υπεύθυνος εξαγωγών, για ποιο λόγο είναι σημαντικός ο ρόλος του, τι προσφέρει στην εταιρεία, τι πρέπει μια εταιρεία να περιμένει και πότε. Να βάλουμε δηλαδή και αυτό το πλαίσιο. Το πότε είναι. Το πότε. Θα έλεγα είναι στο πλαίσιο του κωμικού, έτσι. Ναι, σωστά. Γιατί έχουμε ακούσει και οι δύο, τουλάχιστον εγώ προσωπικά, ότι θέλω κάτι σε 20 μέρες την τζίρο θα έχω κάνει. Σωστά. Ξεκινάει από το πολύ βασικό κομμάτι του τι προϊόντα ή υπηρεσίες, γιατί θα μιλήσουμε και για υπηρεσίες. Σωστό. Στην πορεία θα έχουμε τη δυνατότητα να μιλήσουμε και για food και για non-food, αλλά και για υπηρεσίες. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες, οι concept, ας πούμε, πιο διεθνή, οι οποίες εξάγουν και υπηρεσίες. Θα έρθουμε και σε αυτό το κομμάτι πιο μετά. Αλλά νομίζω ότι ακόμα και για τους ανθρώπους που είναι λίγο απ' έξω, που δεν είναι τόσο άμεσα εμπλεκόμενοι, ας πούμε, με τις εξαγωγές κτλ., ωστόσο έχουν ένα ενδιαφέρον να μάθουν και να δούνε τι είναι τέλος πάντων αυτό το industry, τι είναι ο κλάδος αυτός, τι πρεσβεύουν αυτοί οι άνθρωποι κτλ. Νομίζω ότι απαντώντας σε βασικά ερωτήματα όπως ποιος είναι ο ρόλος, ποια είναι η προστιθέμενη αξία, ποιοι είναι οι άνθρωποι με τους οποίους συνεργαζόμαστε, γιατί δεν είναι μόνο οι άνθρωποι που, όπως το είπες πάρα πολύ σωστά, δεν συνεργαζόμαστε μόνο με ανθρώπους μέσα στην εταιρεία, αλλά έχουμε και ανθρώπους απ' έξω. Τώρα, οι άνθρωποι αυτοί χωρίζονται σε διαφορετικές κατηγορίες. Είναι κρατικοί φορείς. Πολύ σημαντικό. Enterprise Greece για παράδειγμα και άλλοι συναφείς φορείς. Υπάρχουν εξωτερικοί συνεργάτες, υπάρχουν άνθρωποι που οργανώνουν εκθέσεις, υπάρχουν B2B events, υπάρχουν επιμελητήρια. Έτσι. Καλά, δεν θα αναφέρω τα γραφεία ΟΕΗ και τα λοιπά. Αυτές είναι οι κλασικές οδοί που όμως ακόμα και σήμερα όλοι μας τις χρησιμοποιούμε. Έτσι. Και ομολογώ ότι όμως βοηθάνε όλες οι προξενικές αρχές και μπράβο τους. Ισχύει. Και μπράβο μας που τις χρησιμοποιούμε ακόμα. Ισχύει. Μπορεί κάποιοι να λένε ότι είναι old fashion. Επειδή τις έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολύ πρόσφατα, συνήθως είναι ένα last resort ή ένα safety net. Απαντάνε άμεσα. Σωστά. Όχι όλες τα προξενία ή δίνουν valid λίστες, δίνουν όμως, είναι εκεί και μπορούν να απαντήσουν. Σωστά. Και σε ένα κομμάτι που θα ήθελα με τον καιρό στα επόμενα επεισόδια να αναφερθούμε, γιατί πολλοί ακούνε εξαγωγές και σου λέει ταξίδια που εκεί που έχω ταξιδέψει εγώ. Ναι. Υπάρχει και πολύ μαυρίλα εκεί πίσω. Σωστά. Backstage, άπειρο ξύλο, ταλαιπωρία. Ασθένειες. Full. Ασθένειες. Έχουμε φέρει και από γνωστούς ιούς καινούργια στελέχη. Σωστά. Προσωπικά έχω τέτοια εμπειρία. Σωστά. Οπότε δεν είναι όλο glamour η κατάσταση. Έχει να κάνει όμως οι εξαγωγές. Άμα θέλεις πάνω, νομίζω ότι το βλέπουμε και εμείς και μετά του συναφιού μας, με αυτούς που θέλουν πραγματικά να ασχοληθούν και δεν είναι αλεξιπτωτιστές, είναι ότι θέλει και έναν ιδιαίτερο τύπο προσωπικότητας ανθρώπου, ο οποίος θα έχει επιλέξει για αντίστοιχες σπουδές σίγουρα, αλλά έχει να κάνει με την εξωστρέφεια. Αυτό που προσπαθούμε και εμείς να πείσουμε στις εταιρείες να βάλουν λίγο πιο βαθιά το χέρι στην τσέπη. Η λέξη κλειδί που είπες, να επενδύσουν. Δεν είναι έξοδο. Την αγορά, το λέω πολλά χρόνια σε πολλούς, την αγοράζεις την αγορά. Δεν την κερδίζεις, την αγοράζεις, θα την πληρώσεις και θα επενδύσεις, θα τα πάρεις πίσω. Χτίζεις στην ουσία, κάνεις μια επένδυση. Μα αυτό που λέμε, νομίζω όλοι μας, γιατί έχουμε και άλλο ένα κομμάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό για αυτή την εκπομπή, είναι ότι καλώς των πραγμάτων θα φέρουμε πάρα πολλούς εκλεκτούς συναδέλφους. Γιατί έχουμε πολύ καλούς συναδέλφους. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή πάρα πολύ καλοί export managers και export directors, FMCG και στο τρόφιμο και στο μη τρόφιμο. Υπάρχουν εξαιρετικά στελέχη. Και σίγουρα όλοι μας θα βάλουμε το λιθαράκι μας κάπως. Είτε αυτό είναι σε γνωσιακό επίπεδο, είτε είναι σε εμπειρίες κτλ. Νομίζω όλοι μας θα συνεισφέρουμε σε αυτό. Εκτός από αυτούς που δεν θα φωνάξουμε, που δεν θα τους εκτιμούμε τόσο πολύ. Νομίζω, ναι. Είναι στην κατηγορία των ανθρώπων των εξαγωγών που βρέθηκαν γιατί η ανάγκη των εταιριών να μην επενδύσουν στους σωστούς ανθρώπους, φέρανε outsiders, αν μου επιτρέπετε, οι οποίοι δεν έχουν το know-how, δεν έχουν, άμα θέλει, το DNA τους να μπορέσουν να κάνουν αυτή την κατάσταση. Σωστά. Και μας φέρνουν και εμάς σε μια δύσκολη θέση. Γιατί μας χαλάνε και αυτή την αγορά. Σωστά. Θεωρώ όμως ότι και εμείς εδώ, αλλά και όσοι θα έρθουν, θεωρώ ότι έχουν ένα συγκεκριμένο
κώδικα αξιών, να το πούμε έτσι. Έχουν συγκεκριμένα skills, είτε είναι soft skills, είτε είναι hard skills κτλ. Και έχουν ένα πρόσωπο εξωστρεφές, έχουν εμπειρία, έχουν γνώσεις κτλ. Θεωρώ ότι είναι πολύ καλό για κάποιον ειδικά, ο οποίος δεν είναι μέσα στον κλάδο, αλλά ταυτόχρονα ενδιαφέρεται ίσως να μπει. Κάποιοι φοιτητές, ας πούμε, μπορεί να είναι σε προπτυχιακά ή μεταπτυχιακά και ακούνε για εξαγωγές, ακούνε για εταιρείες, για μεγάλα ονόματα τα οποία έχουν διεθνή παρουσία κτλ. Και ίσως αυτό τους το κάνει ελκυστικό. Και ο κλάδος τους χρειάζεται. 100%. 100%. Χρειάζεται ανθρώπους που θέλουν εξαγωγές και δεν βρέθηκαν τυχαία στις εξαγωγές. Και οι δυο μας επιλέξαμε εξαγωγές. Σωστό. Όλα μας τα χρόνια είναι εξαγωγικά. Σωστό. Και ξέρουμε γιατί είμαστε εδώ και προσπαθούμε να μαθαίνουμε, έτσι. Σωστό. Never ending story το knowledge path. Σωστό. Αλλά το διαλέξαμε. Δεν ήρθαμε τυχαία. Τι θέλουμε πάνω στο κομμάτι που είπες για τους φοιτητές, τους προπτυχιακούς ή όχι, ακόμα και τους μεταπτυχιακούς, να κάνουν ένα career change. Ο κλάδος θέλει, διψάει για νέα στελέχη. Το βλέπουμε και αυτό αφορά πάρα πολύ ακόμη και τους, πολύ σωστά όπως είπες, τους φοιτητές που θέλουν αύριο μεθαύριο να έχουν μια καλή δουλειά, μια θέση. Αυτό που θέλω να πω είναι, παιδιά, ψάξτε τις αγγελίες των εξαγωγών και δείτε πόσο καιρό μένουν ανοιχτές. Σωστό. Πόσο καιρό μένουν ακάλυπτες. Σωστό. Γι' αυτό αξίζει, νομίζω, στα επόμενα επεισόδια, βασικά η εκπομπή θα έχει κάποιες θεματικές ενότητες. Νομίζω ότι αυτό είναι καλύτερο για να καλύψουμε όσο περισσότερο φάσμα μπορούμε από αυτό που λέγεται εξαγωγές και διεθνές εμπόριο. Διάφορες θεματικές ενότητες. Για παράδειγμα, εκπαίδευση. Πώς εκπαιδεύεται ένας export manager, ας πούμε, ή ένας export director? Υπάρχουν σεμινάρια, υπάρχουν εκπαιδευτικά προγράμματα, υπάρχουν πανεπιστήμια? Όχι, φυσικά. Και ποιοι τα κάνουν αυτά τα σεμινάρια? Ποιοι τα κάνουν αυτά? Σωστό, ποιοι τα κάνουν? Άλλο μεγάλο subject. Αυτό νομίζω είναι ένα θέμα, είναι μια καυτή πατάτα, νομίζω. Ναι, γιατί φοβόμαστε μην εκθέσουμε πράγματα για καταστάσεις. Ναι. Αλλά εδώ ο σκοπός είναι να μιλάμε μεταξύ φίλων. Σωστά. Και να λέμε την αλήθεια τη δικιά μας. Σωστά. Νομίζω ότι πρέπει να αναφερθούμε και στο θέμα της εκπαίδευσης, γιατί είναι σημαντικό για αυτούς που είναι εκτός να ακούσουν και να μάθουν ποιο είναι το προφίλ ουσιαστικά. Δηλαδή, τι πρέπει να έχει κάποιος ως χαρακτηριστικά γνωρίσματα και ως γνώσεις. Το δεύτερο κομμάτι όσον αφορά τις γνώσεις, επειδή ζούμε και στην εποχή του AI κτλ., να πω ότι μην φοβάστε ότι θα μας αντικαταστήσει το AI, τουλάχιστον εμάς τους export managers, για έναν και πολύ απλό λόγο. Ότι νομίζω ότι το emotional intelligence, ας πούμε, και τα soft skills, νομίζω ότι είναι πολύ περισσότερα στη δική μας τη δουλειά από ότι τα hard skills. Γιατί τα hard skills, at the end of the day, μαθαίνονται. Έτσι, το άλλο δεν μπορείς. Το άλλο δεν μπορείς. Και επειδή οι εξαγωγές είναι ένα βαθύτατα ανθρώπινο επάγγελμα, Σωστά. αυτό εδώ δεν θα μπορέσει να σε αντικαταστήσει ποτέ, γιατί θα χρειαστεί να το μιλήσεις του ανθρώπου, να τον συναντήσεις από κοντά. Σωστά. Εγώ πάντα σε όλες τις ομάδες μου, σε νέους συναδέλφους, σε εισαγωγικά τους βάζω μία απαγόρευση, ένα πολύ βαρύ restriction σχετικά με το AI. Πρώτα θα μάθεις το προϊόν, deep dive, και μετά παίξε με το AI. Σωστά. Κάνε ένα refinement, κάνε ένα fine tuning που κάνουμε και εδώ στο studio τα παιδιά. Αλλά άμα δεν το ξέρεις το προϊόν, ναι, μια χαρά θα στα πει το AI. Και έχει και πάρα πολλούς AI agents και εμείς τους μαθαίνουμε και εμείς εκπαιδευόμαστε για κάθε δουλειά άλλος agent, AI agent. Αλλά πρέπει να ξέρεις τι του ζητάς. Αυτό δεν θα σε αντικαταστήσει. Εμείς έχουμε πάει σε όλο τον κόσμο. Και έχουμε δει κόσμο από κοντά και έχουμε μιλήσει. Την έχουμε ιδρώσει τη φανέλα. Σωστό. Αυτό δεν αντικαθίσταται. Και αυτή είναι μια μεγάλη δυσκολία και ένα κάτι το οποίο, αν δεν έχεις ένα μέντορα να σε μάθει επί του πεδίου, νομίζω δεν σπουδάζεται. Είναι από αυτά τα το έχεις ή δεν το έχεις και είναι δύσκολο. Αλλιώς μπορεί να κάνεις μια πολύ απλή βασική εξυπηρέτηση του πελάτη, τα βασικά στοιχεία. Διεκπαιρέωση. Μια διεκπαιρέωση. Αυτή ακριβώς η λέξη. Είσαι ένας διεκπαιρεωτής, που αυτό δεν είναι κακό. Όχι, είναι ένα συγκεκριμένο κομμάτι της διαδικασίας. Ναι. Είναι κομμάτι της διαδικασίας, δεν το αφήνουμε απ' έξω. Απλά σε εμάς είναι. Νομίζω κάπου είχα διαβάσει στο LinkedIn ένα πάρα πολύ ωραίο άρθρο, το οποίο παρομοίασε ουσιαστικά έναν export manager ή έναν export director σαν έναν strategic business architect. Νομίζω αυτό είναι ένα πολύ ωραίο. Έτσι, τώρα κακά τα ψέματα, μας αρέσουν και τα φαντεζή. Αλλήμον, γι' αυτό κάνουμε αυτή τη δουλειά. Λοιπόν, γι' αυτό κάνουμε αυτή τη δουλειά. Είναι μέρος της δουλειάς. Αλλά νομίζω ότι στην βάση του και στην ουσία του είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι strategic business architect.
Για πάρα πολλούς λόγους. Για τα μοντέλα διαχείρισης, για τις εμπορικές πολιτικές, για τις στρατηγικές, για το γεγονός ότι ταξιδεύουμε σε εκθέσεις, σε νέες αγορές κτλ. Ότι είμαστε συνεχώς πώς να το πούμε, στην πρώτη γραμμή, να το πούμε έτσι. Και τα δύο πράγματα που θα μπορούσαμε να πούμε στο τέλος της ημέρας που έχουν σημασία είναι, για να το συνδέσουμε και με την επένδυση που είπες και με το πώς το βλέπουν οι εταιρείες κτλ. Το πρώτο κομμάτι είναι ότι δεν πουλάμε. Μπορούμε να κάνουμε φωτοβολίδες. Ναι, μία παλέτα εδώ, μία παλέτα εκεί. Okay. Και αυτό κάποιες φορές είναι θεμιτό. Το θέλεις λίγο για το νούμερο. Αλλά δεν πουλάμε. Χτίζουμε αγορές. Για να χτίσεις αγορές πρέπει να επενδύσεις. Όταν επενδύσεις σωστά, τότε θα έρθει το ROI. Τη στιγμή που πρέπει να έρθει. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Σωστά. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Και το δεύτερο κομμάτι είναι ότι, όπως και στις πωλήσεις γενικότερα θεωρώ, νομίζω ότι ακόμα και στις εξαγωγές, τα πάντα είναι οι ανθρώπινες σχέσεις. Οι ανθρώπινες σχέσεις. Τι εννοώ? Όχι το αγοραστής σου στρώνει το χαλί και σου λέει «Γεια σου πάνω, εσένα περίμενα». Καλό θα ήταν όμως. Θα ήταν τέλειο. Θα ήταν το ιδανικό σενάριο. Αλλά είναι B2B η δουλειά που κάνουμε, αλλά στην ουσία είναι human to human. Και αυτό το έχω διαβάσει στο LinkedIn. Λοιπόν, είναι human to human, γιατί ακόμα απευθυνόμαστε σε αγοραστές, ακόμα απευθυνόμαστε σε εταιρείες στον οποίο τα τιμόνια βρίσκονται άνθρωποι. Βέβαια. Οπότε είναι human to human. Δηλαδή, γι' αυτό μιλάμε για τα soft skills τόσο πολύ και για το προφίλ του ανθρώπου. Αλλά νομίζω ότι για να έχουν και όσοι μας ακούνε και όσοι μας βλέπουν, θα έχουν την τιμή να μας βλέπουν κτλ., για να ξέρουν το who is who και ποιος μιλάει πίσω από το μικρόφωνο. Σωστός. Νομίζω ότι είναι μια πολύ καλή στιγμή να πούμε ποιοι είμαστε και τι κάνουμε. Πάρα πολύ σημαντικό, γιατί μπορεί εμείς να ξέρουμε τις φάτσες μας. Σωστά. Ή του χώρου. Σωστά. Έστω και φυσιογνωμικά να μας ξέρουν. Σωστά. Μπορεί να μας δουν εκεί έξω άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν την τιμή να μας γνωρίσουν. Σωστά. Αλλά ποτέ δεν είναι αργά, οπότε φέρουμε την τιμή στις οθόνες τους να μας γνωρίσουν. Λίγα πραγματάκια για εμένα. Να ξεκινήσω εγώ. Εμένα, χωρίς να είναι βιογραφικά, πολύ γρήγορα, εμένα το πτυχίο μου είναι, έχω τελειώσει τον τυρί. Έχω 2 πτυχία στο marketing επάνω. Έχω ασχοληθεί και με marketing και θεωρώ ότι σε ένα κομμάτι με έχει βοηθήσει πολύ για το επικοινωνιακό κομμάτι, είτε για να λύσεις ανάγκες που μπορεί να έχει αγοραστείς, είτε για να δεις τα actions τα οποία μπορεί να χρειαστεί. Έχω διπλώμα στο φίλο μας στο Καποδιστριακό σχετικά με πωλήσεις και πορτφόλιο και διαχείριση προϊόντων, και μετά είναι είτε καλός εννοούμε είτε κακός, κάποια σεμινάρια τα οποία βοηθούν και σίγουρα κάτι θα πάρεις. Ακόμη και αν κάποιος ο οποίος το κάνει δεν είναι skillful enough, αν έχεις καλή διάθεση, κάτι θα σου μείνει. Στη χειρότερη θα σου κάνει remind κάτι το οποίο εσύ το έχεις ξεχάσει. Σωστό. Όλη μου την καριέρα, λοιπόν, αυτό είναι το ακαδημαϊκό μου κομμάτι, όλη μου την καριέρα από την αρχή ήταν στο εξαγωγικό κομμάτι. Έχω ασχοληθεί με αρκετά διαφορετικά είδη, από ναυτιλιακά, από εκπαιδευτικά. Τα πολλά χρόνια είναι στο τρόφιμο και από ιδιαίτερο τρόφιμο, αν λέγεται τρόφιμο, το νερό, αναψυκτικά, μέχρι το hardcore FMCG, που το ξύλο πέφτει η αβέρτα. Σωστό. Παίζουμε με σεντ, να το ξέρουν και αυτοί που δεν το ξέρουν, γιατί υπάρχουν κάποια industry. Σωστά. Τα οποία παίζουν με πολύ γενναιόδωρα margin και σε παίρνει να κάνεις και τον καπόσο και τον μάγκα. Εγώ πάντα έχω υπάρξει δυστυχώς για μένα σε σκληρά ανταγωνιστικά περιβάλλοντα, πολύ δύσκολες τιμολογιακές πολιτικές και τακτικές και ευελιξίες. Αυτό όμως σε βοηθάει να χτίσει χαρακτήρα. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος εξαιτίας της δουλειάς μου, χάρη στη δουλειά μου, έχω γνωρίσει άπειρο κόσμο, κυριολεκτικά χιλιάδες, κυριολεκτικά. Γι' αυτό και πια με κοροϊδεύουν και οι δικοί μου συνεργάτες. Με τη μνήμη μου δεν τα πάω πολύ καλά με τα ονόματα. Τη μνήμη χρυσό ψαρού. Μα όταν έχεις τόσους ανθρώπους τώρα και δεν μπορεί να ακουστεί σε κάποιους ότι άσε μας φιλαράκι. Ναι. Όχι με αυτή την έννοια. Με την έννοια, φίλε, έχουμε γνωρίσει πραγματικά χιλιάδες ανθρώπους. Μπορεί να θυμάμαι τώρα. Άμα είναι μέσα στη δουλειά μου, ναι, θα τον θυμηθώ. Αλλά και εμείς έχουμε κάνει τόσο πιαριλίκι, αγκαλιές, φιλιά, και λες τώρα πόσα λένε τώρα αυτά που αγκαλιάσα. Έχουμε δει πολλά πράγματα, πολλούς ανθρώπους, έχουμε ταξιδέψει σε πολλές χώρες και είχαμε την τύχη, την ικανότητα, άμα θέλεις,
να μπούμε σε πολύ μεγάλες εταιρείες, να κάνουμε συμβόλαια με πολύ μεγάλες εταιρείες. Και αυτό είναι ένα ταξίδι το οποίο δεν τελειώνει ποτέ. Είτε αντιπροσωπεύεις και προσπαθήσεις να βοηθήσεις την επίτευξη του ονείρου ενός άλλου ανθρώπου που είναι ο ιδιοκτήτης της εταιρείας που σε έχει πάρει, είτε με τα δικά σου skills να μπορέσεις να κάνεις consultant σε νέους ανθρώπους, να τους δείξεις αυτά που δεν σου δείξανε εσένα ποτέ και θα ήθελες να σου είχαν δείξει. Πολύ ωραίο θέμα, γιατί νομίζω ότι αξίζει να κάνουμε μια εκπομπή μόνο γι' αυτό. Ναι. Αυτό που κυκλοφορεί πολύ το τελευταίο διάστημα, το γίνω manager που δεν είχες στα 22. Μπράβο. Έτσι. Γιατί να ανοίξω μια παρένθεση, στους export managers, directors που έχουμε γνωρίσει, είναι και κάποιοι οι οποίοι είναι αλεξιωτιστές που είπαμε. Ποιοι είναι και ίσως δεν θα το άξιζαν. Έχουμε δεχθεί σεμινάρια. Αν μπορούσαν να μιλήσουν ανοιχτά οι άνθρωποι που εκτιμούμε περισσότερο επαγγελματικά για το τι ήταν αυτά τα σεμινάρια, θα κλείσουν σπίτια. Και δεν το θέλουμε αυτό. Σωστό, σε καμία περίπτωση. Τουλάχιστον να μπορούμε να λέμε δηλαδή και αυτό που θα πούμε εδώ, ναι, και τα credit στον κύριο Ζησιάδη για την ιδέα του, την υλοποίηση, είναι ότι να μιλήσει επιτέλους κάποιος άνθρωπος μέσα από το πεδίο, για το πεδίο, για τις δυσκολίες, τις ευκολίες, σίγουρα. Που τρώμε ξύλο, που δίνουμε ξύλο. Αποτυχίες με το κουτάλι. Πάρα πολύ. Διότι από τις αποτυχίες μαθαίνεις και όχι από τις επιτυχίες. Βέβαια. Η επιτυχία θα σε βοηθήσει να ανεβάσεις λίγο το καλάμι, να πεις πω τι τέλειος τύπος είμαι. Πόσο καλά τα πάω. Ή σε κάποια φάση, αν έχεις κάνει μια πολύ δυνατή προετοιμασία keyword, άλλη θεματική ενότητα. Γι' αυτό που λέγαμε δηλαδή για το πόσο πρέπει κάποιος να περιμένει, έτσι ώστε να έχει την πρώτη του δουλειά, το πρώτο κλεισμένο project. Θεωρώ ότι η επιτυχία ουσιαστικά επιβραβεύει την πρώτερη κατάσταση, την προετοιμασία και όλη την προσπάθεια και όλο το ξύλο που μπορεί να έχεις φάει στη διαδρομή. Αλλά στην ουσία είναι, νομίζω, οι αποτυχίες αυτές που σου διαμορφώνουν τον επαγγελματικό σου χαρακτήρα, το προφίλ σου και αυτές που σε πάνε μπροστά, γιατί από αυτές μαθαίνεις. Όπως το λένε και στο χωριό μου, resilience. Πάρα πολύ σωστά. Πάρα πολύ σωστά. Και να μπορείς όμως να σε έχει βοηθήσει και ένας άνθρωπος, γιατί δεν είναι όλοι οι χαρακτήρες δυνατοί και να μπορούν να ανταπεξέλθουν. Πώς θα διαχειριστείς τις αποτυχίες. Βέβαια. Να σε πάρει να σου πει δεν είναι καταστροφή. Σωστό. Και αναποδιές θα γίνει και πιστόλια είναι, τα ξέρετε, όταν δεν σε πληρώνει κάποιος, και πιστόλια θα πέσουν. Και θα χάσει project και θα στα κλέψει ο άλλος. Και εμείς που έχουμε την τύχη να είμαστε Έλληνες, βλέπουμε ότι έξω στις αγορές συνάδελφοι πάνε και χτυπάνε εμάς. Αντί να βοηθήσουν να χτίσουμε ένα πιο υγιές ελληνικό brand. Το ξύλο στους δικούς μας. Όχι, δεν υπάρχει αυτό. Ναι. Τι εννοούμε? Εννοούμε ότι έχεις ένα προϊόν και επειδή είναι πιο εύκολο, θα πας και θα πεις βγάλε τον αυτό να είναι, γιατί αυτός είναι έτσι και έτσι, τον ξέρω. Ναι, σωστά. Αντί να πεις βγάλε τον Ιταλό ή τον Ισπανό, γιατί είναι inferior quality. Σωστό. Και αυτό το είχα δει και εγώ αρκετές φορές. Δυστυχώς. Είναι κάτι που άλλες εθνικότητες δεν το κάνουν. Νομίζω είναι λίγο προνόμιο δικό μας. Θα έλεγες πάνω ότι αυτό το κομμάτι είναι εκπαίδευση. Γιατί χαλάς το προϊόν σου στο τέλος της ημέρας. Είναι και εκπαίδευση, θα πω. Πρωτίστως είναι νοοτροπία. Ας ξεκινήσουμε από αυτό, διότι εκπαίδευση, όπως είπαμε, κάποια πράγματα μαθαίνονται. Ναι. Κάποια πράγματα μαθαίνονται και με την τριβή και στην πορεία κτλ. Αλλά εάν δεν υπάρχει το mentality, εάν δεν είναι κάποιος σεταρισμένος στο να λειτουργήσει σε αυτό το διεθνές περιβάλλον με συγκεκριμένους όρους, σε συγκεκριμένες συνθήκες και ουσιαστικά να είναι και λίγο διορατικός. Δηλαδή, όχι παροπίδες, όχι στεγανά. Ας δούμε τι κάνουν οι Ιταλοί. Πώς καταφέραν οι Ιταλοί να κάνουν αυτό το Made in Italy, ας πούμε, τεράστιο. Σε αυτό το κομμάτι θέλω να σου μοιραστώ κάτι που μου είχε πει ένα Ιταλός, γιατί τους συμπαθώ πολύ τους Ιταλούς. Μου είχε πει, μου λέει, μιλάγαμε για branding. Country branding. Italy brand. Και μου λέει, ρε εσύ, μου λέει, Italian coffee. Μου λέει, δεν παράγουμε ένα κόκκο καφέ. Και πίνετε όλοι τέλειο ιταλικό καφέ. Πού το βρήκαμε, μου λέει. Στην Κολομβία το παίρνω και εγώ, πώς το παίρνεις εσύ. Σωστό. Και στον πουλάω. Σωστό. Και εσύ τον αγοράζεις. Πάρα πολύ σωστό. Καλύτερα. Να μην πάμε πάρα πολύ μακριά, να πάμε σε ένα πεδίο και σε ένα προϊόν το οποίο το γνωρίζουμε και οι δύο. Ας πάμε στο λάδι. Μιας και μιλάμε για τους Ιταλούς, έτσι. Ιταλοί μπλεντάρουν ελληνικό λάδι, έτσι, και το πουλάνε πάρα πολύ ωραία, σωστά μαρκετινιστικά, με ένα εξαιρετικό branding, γιατί, να το πούμε και αυτό, αφού
προέρχεσαι από το marketing, το ξέρεις καλύτερα από μένα. Άλλο marketing, άλλο branding. Ναι. Έτσι. Ναι. Οπότε έχουν καταφέρει και έχουν κάνει το ιταλικό ελαιόλαδο το καλύτερο, ας πούμε, στο perception του καταναλωτή. Έτσι, το καλύτερο στον κόσμο. Το καλύτερο στον κόσμο. Κι ας είναι στο μεγαλύτερο του ποσοστό, ας πούμε, ελληνικό. Αυτό. Αλλά... Το 70%. Η Ρίστο εμπαρόδιο 70% μπάλκα από Ελλάδα. Εξαπαρθένω. Έτσι. Αυτό νομίζω τα λέει όλα. Και γι' αυτό θεωρώ, για να σου απαντήσω στην ερώτηση, νομίζω ότι είναι πρώτα το mentality και μετά η παιδεία, η εκπαίδευση ή you name it. Βρες ό,τι άλλο θες. Νομίζω ότι είμαστε πάρα πολύ πίσω σε αυτό. Είμαστε πάρα πολύ πίσω σε αυτό. Και αυτό φαίνεται και στην καθημερινότητα τη δική μας. Και τη δική μας δηλαδή στο περιβάλλον στο οποίο κινούμαστε, φαίνεται και από το επίπεδο στο οποίο και εμείς πολλές φορές μπορεί να κινούμαστε, στο τι έχουμε να αντιμετωπίσουμε εσωτερικά, στο τι έχουμε να αντιμετωπίσουμε εξωτερικά, και να μην πάμε μακριά, μιας και θα μιλήσουμε για εξαγωγές και θα κάνουμε και ένα επιμέρους κομμάτι για την Κεντρική Ευρώπη και δει την αγαπημένη Γερμανία. Ας μην πάμε πάρα πολύ μακριά, ας δούμε το επίπεδο όσον αφορά την έθνικη αγορά της Γερμανίας. Όπου, για να μην παρεξηγηθώ, γιατί θα πέσουν προφανώς πολύ. Όποιος θέλει θα πέσει τώρα. Και ναι, θα κάνουν τα πεσήματα κτλ. Δεν τους τσουβαλιάζω όλους. Δεν τους βάζω όλους στην ίδια κατηγορία. Υπάρχει το κακό, το μέτριο και το πάρα πολύ καλό και νοικοκυρεμένο. Που ίσως και στην πορεία να έχουμε την τιμή να έχουμε και κάποιους ανθρώπους από εκεί να ανταλλάξουμε κάποιες απόψεις. Αλλά θεωρώ ότι όλα ξεκινάνε από το πώς είσαι σεταρισμένος. Από τα βιώματα, τις προσλαμβάνουσες, πόσα πράγματα έχεις δει. Γιατί δεν γίνεται να έχεις άποψη για κάτι που δεν έχεις δει. Τι εννοώ? Πώς να μιλήσουμε π.χ. για την Αγγλία όταν δεν έχεις πάει στην Αγγλία. Όταν δεν έχεις μπει στα σούπερ μάρκετ, όταν δεν έχεις έρθει σε επαφή και σε επικοινωνία και σε διαπραγμάτευση με τους αγοραστές. Και θα σου πει πάνω ο ιδιοκτήτης. Ναι. Πήρα μία Nielsen έρευνα όμως. Γιατί θέλεις ένα χιλιάρικο να πας Αγγλία, να πας στο σούπερ μάρκετ? Ή shop δεν έχουνε. Σωστά. Δεν μπορείς να δεις τις τιμές. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία, διότι αυτό ειδικά με το e-shop, υπάρχουν, να κάνουμε πάλι ένα ξεκαθάρισμα, και δεν είναι διπλωματικό αυτό το ξεκαθάρισμα, είναι η πραγματικότητα. Υπάρχουν εταιρείες και εταιρείες. Αλλά η φράση «δεν υπάρχει e-shop να δεις τα προϊόντα και τις τιμές, πρέπει να πας», όντως παίζει πάρα πολύ. Και είναι λυπηρό. Είναι λυπηρό γιατί δεν μπορείς να έχεις εικόνα της αγοράς αν δεν πας σε ένα κατάστημα, να δεις πώς είναι ακριβώς το κατάστημα διαμορφωμένο, τα ράφια του, ο ανταγωνιστής, εσωτερικός ή εξωτερικός. Να έρθεις πίσω να κάνεις την άσκησή σου, τα σπασίματα των τιμών, όλα αυτά τα οποία θα τα αναφέρουμε και στην πορεία κτλ. Να δεις και τον κόσμο που επισκέφτεται τον. Εννοείται. Που αυτό δεν θα σου το πει ποτέ κανείς. Εννοείται. Και ένα πάρα πολύ σημαντικό όσον αφορά τον κόσμο που επισκέπτεται το μαγαζί. Και επίσης νομίζω ότι θα είναι μια πολύ καλή ερώτηση να την κάνουμε και σε συναδέλφους που σίγουρα θα έρθουν εδώ πέρα και θα ανταλλάξουμε απόψεις. Είναι πόσοι πραγματικά κάθονται στους διαδρόμους των σούπερ μάρκετ για λίγο παραπάνω, πόσοι από εμάς εννοώ το συνάφι μας, για λίγο παραπάνω, έτσι ώστε να δουν τη συμπεριφορά, την καταναλωτική. Τι παίρνει, γιατί παίρνει. Πόσοι από εμάς έχουμε μιλήσει με κάποιον, τον έχουμε ρωτήσει γιατί το πήρες αυτό. Εγώ που είμαι παρομετρικός θα σου έλεγα κανείς. Αλλά θα έπεφτε φάπα. Οπότε θα πω πολύ λίγοι διπλωματικά μιλώντας. Μπράβο. Εδώ να μου επιτρέψεις να πω ότι υπάρχουν συνάδελφοι οι οποίοι πάνε σε σούπερ μάρκετ για να αγοράσουν πατατάκια και φεύγουν. Ναι. Χωρίς να δουλεύουν στα πατατάκια. Δεν παίρνουν αυτογραφία. Ανάθεμα. Πολύ σωστό. Φωτογραφία. Μα δεν έχουν ιδέα. Ανάθεμα αν γυρνάνε την ετικέτα. Να δούνε ποιος ρημάδης έχει κάνει εμφιάλωση αυτό το πράγμα εδώ. Μπορώ να τον αξιοποιήσω ή μπορώ να καταλάβω τη δυναμική της αγοράς. Σωστά. Επίσης αυτό που είπες με τη δυναμική της αγοράς είναι πολύ σημαντικό. Γιατί ο κάθε brand owner, ας τον ονομάσουμε brand owner, μην πούμε ιδιοκτήτες κτλ. Ναι, ο κάθε brand owner έχει, και πολύ καλώς έχει, μια στρατηγική και ένα vision, ένα όραμα για το προϊόν του ή για την υπηρεσία του. Όλοι θεωρούν, και πολύ καλά κάνουν, ότι έχουν το καλύτερο προϊόν στην αγορά, την καλύτερη υπηρεσία στην αγορά. Όταν πας να κάνεις την αξιολόγηση, βέβαια, και λες: OK, για πες μου για το positioning, πού είσαι πάνω δεξιά, είσαι super premium, είσαι στη με. Εκεί υπάρχουν κάποιοι που λένε: εγώ είμαι super premium και τελειώνει η υπόθεση. Okay. Ναι. Τα πράγματα δυσκολεύουν λίγο από τη μέση και κάτω. Αλλά όταν έχεις έναν brand owner που σου λέει: εμένα αυτό είναι το προϊόν μου, το στρατηγικό positioning που έχω είναι αυτό,
Ως επακόλουθο, η τιμή του προϊόντος είναι αυτή. Πήγαινε και άνοιξέ μου τις Βαλτικές. Πήγαινε και άνοιξέ μου τις Σκανδιναβικές. Πήγαινε και άνοιξέ μου, ξέρω εγώ, την Αγγλία. Άνοιξέ μου αυτή. Οποιαδήποτε. You name it. Εάν δεν ξέρεις την αγορά, τα προϊόντα και τον ανταγωνισμό, να δεις υπάρχει χώρος για αυτό το προϊόν. Ή απλά η εταιρεία προσπαθεί να επενδύσει ή κάνει σχέδια για ένα προϊόν το οποίο δεν χωράει στην αγορά. Δεν μπορεί να πάει. Δεν το σηκώνει η αγορά, ας πούμε. Ξέρουμε και οι δύο του πολλές φορές. Απλά σηκώθηκαν έτσι ένα πρωί και είπανε μεγάλη αγορά εκεί έξω. Ναι. Γιατί να μην πουλήσω Γερμανία. Σωστό. Εν τω μεταξύ, η Γερμανία συγκεκριμένα, έκανε άριστα που το είπες, που είναι από τις πλέον δύσκολες αγορές. Mm-hmm. Επειδή είναι η ατμομηχανή της Ευρώπης στον οικονομικό της βραχίωνα, Σωστό. οι περισσότεροι old school boomers, θα τους λέγανε κάποιους ιδιοκτήτες, Γερμανία, θα πουλήσουμε Γερμανία. Όλοι πουλάνε Γερμανία. Τόσοι Έλληνες. Πόσες φορές το έχεις ακούσει. Γερμανία. Τόσοι Έλληνες εκεί. Ανάθεμα να ξέρανε το καταναλωτικό προφίλ του Έλληνα μετανάστη. Όχι όλων. Όπως είπες, δεν τους μαλλιάζουμε, αλλά εδώ θα μιλάμε λίγο πιο έτσι, πιο γενικευμένα, αλλά δεν υπάρχει χειρότερος καταναλωτής από τον Έλληνα μετανάστη. Σωστά. Δεν υπάρχει. Ισχύει. Δεν είναι κουβαρντάς πολύ. Κοιτάει τις τιμές, κοιτάει τις προσφορές. Ποιότητα, μιχ. Δεν είναι το προφίλ του καταναλωτή, να το πούμε έτσι, που κάποιος ο οποίος έχει ένα πιο στρατηγικό positioning στο προϊόν του ή στην υπηρεσία του θα στοχεύσει. Βέβαια. Αυτό είναι το σίγουρο. Για σένα που ξέρεις, Ναι. Και αυτό θα προσπαθήσουμε να εκπαιδεύσουμε, να το πούμε, να ενημερώσουμε κτλ. Ίσως γιατί έτσι έμαθε. Γιατί έτσι συνήθισε, γιατί επίσης το προφίλ του συγκεκριμένου καταναλωτή είναι και νοσταλγικό λίγο. Είναι και λίγο τα brands τα οποία θυμίζουν Ελλάδα. Τα kits. Με τον Κίωνα εννοείς και τον Τζολιά. Μου δίνεις μια πάρα πολύ καλή πάσα να πω κάτι από το δικό μου πορτφόλιο. Λοιπόν, το 2008 λοιπόν πήγα στη Γερμανία και επέστρεψα το 2015. Εκεί ήμουνα και για σπουδές, δεύτερες σπουδές και για εκπαιδευτικά προγράμματα και για δουλειά, κυρίως για δουλειά. Όπου έχω δουλέψει σε διαφορετικά πεδία και σε πωλήσεις και σε marketing και σε project PMO και έχω ασχοληθεί και πάρα πολύ με το ελληνικό τρόφιμο όσο καιρό ήμουν εκεί. Λοιπόν, οπότε το 2015 που γύρισα στην Ελλάδα, αμέσως λόγω του πρώτερου, ας το πούμε έτσι, ανέντιμου βίου, έτσι. Μπήκα λοιπόν στις εξαγωγές και ξεκίνησα από το ενοποιείο Τσάνταλι. Οπότε, η Γερμανία και Τσάνταλις. Νομίζω είναι δύο έννοιες άρρηκτα συνδεδεμένες. Δεν υπήρχε ελληνικό εστιατόριο που να μην δούλευε Τσάνταλι. Ο Τσάνταλις ήταν ο πρώτος ο οποίος ουσιαστικά έχτισε την αγορά της Γερμανίας, αλλά όχι μόνο, και τις γερμανόφωνες βασικά. Γερμανία, Ελβετία, Αυστρία, αλλά και τις δορυφόρους Ολλανδία και Βέλγιο. Έτσι, γιατί αυτές πήγαιναν πακέτο. Ήταν ο πρώτος λοιπόν που τη δεκαετία του 80 και του 90 έκανε πράγματα τα οποία ήταν πολύ μπροστά. Πήγαινε door to door για να δείξει στους γαστρονόμους, γιατί εγώ συνεχίζω να τους λέω γαστρονόμους, για ένα λόγο, τον οποίο θα τον εξηγήσουμε αργότερα. Λοιπόν, πήγαινε και τους έδειχνε τα συγκριτικά πλεονεκτήματα του κρασιού, τους έδειχνε πώς να κάνουν καταλόγους, πώς να πουλήσουν το κρασί, ποιο κρασί με ποιο φαγητό κτλ. Το food and wine pairing δηλαδή το έκανε από τότε. Όμως, για να το κουμπώσω με το kits, τα ελληνικά εστιατόρια που δυστυχώς τα βρίσκεις και σήμερα, κάποια έτσι, λειτουργούν ακόμα και σήμερα το 2026 με Κίονες, με Τσολιάδες, με Ακρόπολη Στέλλα κτλ. Και με κάτι γύρους τους οποίους τέλος πάντων τους έχουν ακόμα στους καταλόγους όπως τους είχαν παλιά. Δυστυχώς αυτό είναι μέρος ενός δικτύου. Μέρος μιας διαδικασίας. Μέρος μιας αγοράς. Που εσύ δεν εκτιμάς. Πολύ σωστό. Λοιπόν, οπότε είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι. Θα κάνουμε σίγουρα εκπομπή για το Ethnic. Που και εκεί υπάρχει αγορά. Εννοείται. Απλά είναι το θέμα. Και υπάρχει αγορά. Εκεί είναι δύο ταχυτήτων. Είναι η αγορά που έμεινε στο παλιό και η αγορά που εξελίσσεται. Θα παρουσιάζουμε και τις δύο αγορές. Θα τις παρουσιάσουμε γιατί και οι δύο υπάρχουν. Θα μας πούνε και συνάδελφοι που θα έρθουν. Βέβαια. Το δικό τους point of view. Εννοείται. Οπότε, για να το κουμπώσουμε και να το μαζέψουμε και με το δικό μου προφίλ, εγώ από το 16 είμαι στις εξαγωγές, κρασί απόσταγμα, το μεγαλύτερο σχολείο, πάρα πολύ μεγάλο mentoring από τον αντιπρόεδρο τότε του Ινοποιείου, κύριο Γιώργο Τσάνταλη, καθώς επίσης και τον Γιάννη το Σιμεωνίδη, ο οποίος ήταν ο υπεύθυνος για τις γερμανόφωνες αγορές. Τέπειτα λάδι και ελιές, ελαιόλαδο και ελιές, καλή ώρα όπως και εσύ. Και τα τελευταία σχεδόν 2,5 χρόνια
στο κρέας, κατεψυγμένο κρέας και κρεατοσκεύασμα. Επίσης τεράστιο σχολείο. Μία μικρή παρένθεση από το τρόφιμο και το ποτό κτλ. Ήταν τα δομικά υλικά, τα οποία είναι ένα θέμα, επειδή έχεις εμπειρία στο industrial κομμάτι, είναι ένα θέμα το οποίο σίγουρα θα θίξουμε, γιατί από το non-food sector νομίζω τα δομικά υλικά, κατασκευές γενικότερα κτλ., καθώς επίσης και εξοπλισμός, παρουσιάζουν εξαιρετικό ενδιαφέρον. Νομίζω δύσκολη πίστα θα έλεγα. Πάρα πολύ. Στα όρια του απάνθρωπου. Δεν είναι για faint-hearted, που το λένε και εκεί στο χωριό μου, να ξέρεις. Πολύ ωραίο χωριό. Εκεί αυτό, είναι... Να μου πεις ποιο είναι, να πάω σίγουρα. Θα πάμε μαζί. Δομικά και βιομηχανικά, και το έχω κάνει, θέλει άλλη ράτσα. Ναι. Ισχύει. Πραγματικά. Ισχύει. Θέλει άλλη ράτσα. Πολύ πιο σκληρή. Επί του πεδίου, τώρα σε άνθρωπο επίπεδο σκληρό. Ναι. Οι δικές μου προσλαμβάνουν ήταν αυτές. Αλλά είναι ένα industry το οποίο ακόμη και στην Ελλάδα είναι έντονα εξαγωγικό. Ναι, σίγουρα. Υπάρχει περιθώριο πολύ δυνατό εκεί έξω και είναι και κάτι το οποίο θα πρέπει να το δούμε και εμείς. Σίγουρα. Και σίγουρα θα μας βοηθήσει, νομίζω θα μας βοηθήσει πάρα πολύ και στο τρόφιμο η εμπειρία που έχουν οι export managers που δουλεύουν σε τέτοιου είδους εταιρείες κτλ. Νομίζω έχουν τελείως διαφορετικές προσλαμβάνουσες, άλλες συνθήκες, σίγουρα άλλο αγοραστικό κοινό κτλ. Έτσι, πολύ πιο δύσκολα πράγματα, αλλά νομίζω θα πάρουμε πολλά. Ναι. Διαφορετικές οπτικές από κάθε άνθρωπο. Ένα κακό, αν μου επιτρέπεις, ένα challenge το οποίο διακρίνω σε κάποιους από εμάς είναι ότι επειδή πραγματικά έχουν δει πολλά πράγματα, και εγώ ίδιος, πολλές καταστάσεις, πολλούς ανθρώπους, πολλές εταιρείες, έχουμε την τάση να γενικεύουμε και να λέμε «Α, το ξέρω». «Α, ναι, μάλλον ναι». Και γι' αυτό νομίζω θα είναι πραγματικά επαγγελματικός χρυσός. Ναι. Να δούμε την οπτική ανθρώπων οι οποίοι έχουν αντιμετωπίσει το ίδιο πρόβλημα, αλλά από διαφορετική γωνία. Σίγουρα. Να δούμε τι λένε και αυτοί. Σίγουρα, συμφωνώ μαζί σου. Και μιας και ανέφερες τα challenges γενικότερα κτλ. Και μιας και ζούμε σε εποχές οι οποίες είναι τρελές. Που δηλαδή, δεν σταματάει αυτό το πράγμα. Έτσι. Δεν σταματάει αυτό το πράγμα. Δεν ξέρουμε πού θα πάει. Έτσι. Είναι ένα συνεχώς κακώς μεταβαλλόμενο κλίμα κτλ. Αλλά ποια θεωρείς ότι είναι η μεγαλύτερη πρόκληση που μπορεί να έχει ένας υπεύθυνος εξαγωγών σήμερα? Η αστάθμητη όλες. Αν μπορούσα να το πω, χωρίς να είναι γενικευμένο, θα έλεγα είναι οι αστάθμητοι παράγοντες σε δύο βασικούς πυλώνες. Κόστη τα οποία είναι ανελαστικά, δεν μπορείς να διαπραγματευτείς, έρχονται κάθε πάνω σου. Και μετά η ψυχολογική επίπτωση που έχει στο καταναλωτικό κοινό, το οποίο μπορεί να το αποθαρρύνει και να αλλάξει το προφίλ του. Και για μένα ο μεγαλύτερος κίνδυνος όλων θα είναι να αλλάξει το καταναλωτικό προφίλ το οποίο έχουμε μάθει και έχει μάθει και ο ίδιος ο καταναλωτής να υπηρετεί και ξαφνικά να πάνε όλα τούμπα και να πρέπει να αλλάξουμε τα πάντα, το οποίο δεν θα γίνει. Αλλά είναι τρομακτικό όπως και αν το κάνεις. Ναι, είναι. Είναι πολλά χρόνια τώρα πάνω. Είναι 6-7 χρόνια, πάμε σούζα τώρα. Δεν έχει νομίζω από τον COVID και μετά δημιουργούνται νέα προβλήματα, νέα εμπόδια, νέες προκλήσεις. Νομίζω είναι... Μοιράζει την τράπουλα ξανά, όπως και αν το κάνεις. Σίγουρα δεν βαριόμαστε. Ενδιαφέρουσες καταστάσεις για ενδιαφέροντες ανθρώπους. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο και αυτό να το ακούσουν και όσοι θέλουν να ασχοληθούν με το συγκεκριμένο κλάδο και με τη συγκεκριμένη δουλειά. Είναι μια δουλειά που δεν θα βαρεθείς ποτέ. Έχει και τα κακά της, αλλά τα καλά της όμως είναι πολύ καλά. Σίγουρα, ισχύει και θα αναφέρουμε. Νομίζω τα benefits και τα θετικά του επαγγέλματος νομίζω θα τα αναφέρουμε και σε επόμενες εκπομπές. Εάν έτσι κάνεις recall, ας πούμε, στην πορεία σου κτλ. Μια αποτυχία ή μια κακοτοπιά, ας το πούμε έτσι, που σε σημάδεψε έτσι, που σου έμαθε κάτι. Αποτυχίες να φάνε και οι κότες. Έχουμε πάρα πολλές, άλλες μικρότερες, άλλες μεγαλύτερες. Ναι. Αυτό που εμένα πάντα δεν μου καθόταν καλά ήταν όταν υπήρχε ανταγωνισμός αθέμητος στο προϊόν στην αγορά και μου πέταγαν έξω το προϊόν ή μου κλέβανε ένα συμβόλαιο ενώ τα είχα όλα έτοιμα, υπογεγραμμένα και ήταν έτοιμο να γίνει η υλοποίηση, ή όταν υπήρχαν φόβοι για πιστόλι. Κάθε ένα από αυτά εδράζεται στον ίδιο πόνο, στην ίδια φοβία. Κάτι το οποίο εγώ δεν μπορώ να το ελέγξω. Ούτε μπορώ να το προβλέψω. Ούτε περνάει από μένα. Όσο και αν μπορώ. Γιατί κάποια πραγματάκια
τα βλέπουμε λίγο πιο μπροστά, beforehand που λέει, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε αμυντικά. Κάπως proactive. Proactive, ναι. Εμένα αυτό το οποίο πάντα με ενοχλούσε και πάντα με ενοχλεί, πιο μετά θα πούμε αποτυχίες και πιο μεγάλες. Σίγουρα. Και συγκεκριμένα δεν φοβάμαι. Σιγά, μαθημένα τα πούνε από τα χέρια. Απλά εμένα πάντα αυτό που με ενοχλούσε είναι πράγματα τα οποία δεν περνάνε από το χέρι μου. Δεν μπορώ να τα αλλάξω. Δεν υπήρχε λόγος να συμβούν ποτέ. Δεν υπήρχαν καν στο ραντάρ. Και δια της πλαγίας, βέβαια σε αυτό το κομμάτι να πω ότι αποτυχία ως ένα κομμάτι μπορεί να νοηθεί και όταν έχεις κάποιον συνάδελφο ο οποίος θα επιβουλεύεται τα δικά σου τα project, θα παίρνει τις επιτυχίες σου και θα τις κάνει transform σε επιτυχίες του, που και αυτό είναι, το λέμε στους νέους συνάδελφους, είναι μια αποτυχία γιατί πρέπει εσύ να προστατεύεις τον εαυτό σου, να διασφαλίσεις τη δουλειά σου, να προσέχεις τη δουλειά σου, γιατί είναι κτήμα σου. Μπορεί ναι μεν οι πελάτες να μην είναι ποτέ δικοί σου, να είναι του προϊόντος που εκπροσωπείς, αλλά οι σχέσεις είναι δικές σου. Ναι. Ο άνθρωπος μένει. Το προϊόν μπορεί να αλλάξει. Η επαφή και θα μείνει. Βέβαια. Και όχι μόνο επαγγελματικά, γιατί αν το κάνεις επαγγελματικά θα το καταλάβουν. Δεν είναι χαζός ο κόσμος. Το θέμα είναι να είσαι ειλικρινής και να είσαι αληθινός. Προφανώς. Και αυτό να γυρίσει. Οπότε σαν αποτυχία δυστυχώς είναι πιο πολλές από τις αποτυχίες. Όπως και τα bloopers που έχουμε με ταξίδια, με αποτυχίες σε εκθέσεις, αποτυχίες σε αεροδρόμια, σε συναντήσεις. Επιχειρηματικές αποστολές. Διάφορα. Μιας και ανέφερες τα ταξίδια, πάρα πολύ ωραίο, γιατί είναι η πάσα για την επόμενη ερώτηση. Ένα ταξίδι το οποίο το θυμάσαι είτε γιατί έγινε κάτι, ένα blooper ας πούμε τρελό, είτε γιατί σου έχει μείνει επειδή πέρασες πολύ καλά. Κοίτα, εγώ τα πάω καλά με τους Άραβες. Όσο καλοκαιριάζει θα δεις γιατί φαίνεται και το χρώμα. Ήταν πολύ δύσκολο πάντα πριν εξελιχθούν οι πτήσεις. Δεν μιλάμε τώρα, μιλάμε για τώρα 5-6 χρόνια. Το να χρειάζεται να μένω, να φεύγω 3 ώρα το πρωί. Ένα ωραίο μπλουπεράκι τώρα που μου ήρθε. Να θέλω να ταξιδέψω από Ριάντ να πάω Τζέντα με μια low cost σαουδαραβική. Να είμαι στο πουλμανάκι για να πάω στο... Δεν έφευγα από Ριάντ, έφευγα από μια περιοχή Αλκασίμ ή Λάρισά τους, σαν να λέμε. Και έχω μείνει στο πουλμανάκι μαζί με άλλους, όπου εκεί περισσότεροι πάνε στη Μέκα να προσκυνήσουν και φοράνε ένα ρούχο το οποίο είναι τελετουργικό, χωρίς ρούχα μέσα από την πετσέτα ρούχο που φοράνε. Στο σφριτικό έχει κάποιες έτσι επιπτώσεις, να το πω έτσι. Και έχουμε μείνει μέσα στο πουλμανάκι, σταματημένο το πουλμανάκι στη μέση της πίστας, γιατί ο πιλότος μόλις έχει βγει από την πόρτα του πιλωτηρίου στη σκάλα, έχει στρώσει το χαλάκι του και έχει αποφασίσει ότι είναι 9 η ώρα, πάω να προσευχηθώ. Ξεκινάει, προσεύχεται ο άνθρωπος. Αχαμντουλίλα. Μπαίνουμε μέσα. Η πρώτη κρυάδα ήταν αυτή που πάω τώρα, γιατί και οι συνεπιβάτες σου ήταν περίεργοι έτσι, ενδυματολογικά. Μπαίνοντας μέσα λοιπόν στο αεροπλάνο, αφού έχουμε καθυστερήσει περίπου 20 λεπτάκια, σβήνουνε τα πάντα, σκοτάδι βαθύ και ακούγεται η φωνή του Αλλάχ που έμαθα μετά ότι ακούγεται happiness voice, την ονομάζουνε. Μια πολύ βαριά αντρική φωνή να ψέλνει εδάφιο του Κορανίου, το οποίο όταν δεν ξέρεις τη μετάφραση σκοτεινιάζουν τα πάντα. Κάπως αγριεύεσαι. Ναι, το κάπως νομίζω είναι πολύ πολύ σωστός τρόπος να το πεις. Βέβαια έμαθα μετά ότι ήταν προσευχές για ένα καλό ταξίδι. Μέχρι να το μάθεις όμως. Μέχρι να το μάθεις είναι σίγουρα πολιτισμικό σοκ. Έχει ταξιδέψει η ψυχή σου. Σίγουρα. Έχει πάει πρώτα εκεί που ήταν να πάει. Και αυτό όμως ήταν. Είσαι μακριά από το σπίτι σου. Έχω τύχει πολλές φορές να κάνω zoom out από το κινητό. Max zoom out και πάλι την Ελλάδα να μην την πιάνω. Και να πρέπει να κάνω και scroll κιόλας αρκετό. Οπότε μέσα σε όλα αυτά, σε κάθε blooper, και εσύ είμαι σίγουρος θα μας μοιραστείς,
Πρέπει να έχουμε και κάπου την εξίσωση ότι στο πίσω μέρος του μυαλού μας είμαστε στο διάολο του μάνα. Σωστό. Μακριά από όλους και απ' όλα. Σωστό. Και να σου κάτσει μια στραβή, τι θα κάνεις? Πάρα πολύ σωστά. Πάρα πολύ σωστά. Θα μας πεις κάτι αντίστοιχο? Κάτι αντίστοιχο. Δεν εκθέτουμε. Όχι. Με αγάπη. Θα πω με αγάπη, δεν θα εκθέσω. Έτσι πρέπει. Θα πω όμως κάτι άλλο το οποίο είχε συμβεί πριν από πολλά χρόνια σε πτήση από τη Γερμανία, την αγαπημένη. Θα αναφερθώ σε ένα τεχνικό θέμα, τέλος πάντων, το οποίο συνέβη. Έχω πάει λοιπόν επίσκεψη στη Γερμανία και δει στην Κολονία και γυρίζω καλή ώρα. Η πτήση ήταν Κολονία Θεσσαλονίκη. Ωραιότατα. Και γυρίζω καλή ώρα πάλι με μια low cost εταιρεία. Ο καιρός ήταν χάλια. Δηλαδή, ήμασταν στο αεροδρόμιο της Κολονίας και μιλάμε για βροχές, μιλάμε για κεραυνούς, μιλάμε για απίστευτα πράγματα. Λίγες μέρες πριν ή λίγες εβδομάδες πριν είχε γίνει ένα ατύχημα με τη συγκεκριμένη εταιρεία, πολύ μεγάλο. Okay. Μπαίνουμε λοιπόν μέσα στο. Έχει πράσινο χρώμα η εταιρεία. Δεν θα πω τίποτε άλλο. Λοιπόν, μπαίνουμε λοιπόν μέσα στο αεροσκάφος. Χάλια καιρός, το τονίζω. Λοιπόν, ξεκινάει η απογείωση. Με το που ξεκινάει η απογείωση, ξαφνικά, μιλάμε τώρα στα πρώτα 5 λεπτά, ούτε 5. Ξαφνικά σβήνουν τα φώτα. Το μόνο που βλέπουμε είναι μια λάμψη μπροστά από το πιλωτήριο. Κακό σημάδι το λες. Πολύ κακό σημάδι, το οποίο συνοδεύτηκε με μυρωδιά καμένου. Γίνεται καλύτερο. Γίνεται ακόμα καλύτερο όταν σου πω ότι μετά τη μυρωδιά καμένου το αεροσκάφος έχασε λίγο ύψος και έκανε έναν ελιγμό προς τα αριστερά. Χωρίς να έχουμε καμία απολύτως ενημέρωση, το αεροσκάφος γύρισε, αλλά με πολύ απότομη τροχιά. Και αφού μέσα μύριζε καμένο μέχρι εκεί που δεν πάει, γυρίσαμε λοιπόν στην Κολονία, προσγειωθήκαμε, δεν μας ενημέρωσε ποτέ κανείς για τίποτα και απλά αλλάξαμε αεροπλάνο. Εκτός από αεροπλάνο, νομίζω αλλάξατε και εσώρουχο, έτσι, είμαι σίγουρος γι' αυτό. Είχαμε αλλάξει και χρώματα και εσώρουχα και ρούχα και ό,τι μπορείς να φανταστείς. Ήταν νομίζω ένα από τα πιο επεισοδιακά. Δεν είναι blooper, αλλά. Ναι, έχουμε τέτοια πολλά. Νομίζω στα επεισοδιακά έχει πολύ ψηλή. Νομίζω πάνω πρέπει να το καθιερώσουμε. Μία στραβή στιγμή σε κάθε ενότητα, σε κάθε επεισόδιο. Σίγουρα. Μια κατραπάκια τέτοια. Σίγουρα. Έχω όμως και fan story, την οποία θα την πούμε, αφού θα καθιερώσουμε την ενότητα, θα πούμε σίγουρα πολύ αστείες ιστορίες που μας έχουν συμβεί είτε σε ταξίδια, είτε σε επιχειρηματικές αποστολές, είτε σε εκθέσεις. Και μιας και μιλάμε για εκθέσεις, και αφού είπες την Σαουδική Αραβία και γενικά το GCC και το UAE κτλ. Και μιας και γίνονται ό,τι γίνεται τέλος πάντων στις περιοχές αυτές, να υποθέσω ότι η Gulfood είναι από τις αγαπημένες εκθέσεις ή η Food Expo στη Σαουδική Αραβία. Η Gulf είναι πολύ ωραία. Για κάποιο λόγο αυτό έχει να κάνει, εδράζεται και στην ιδιοσυγκρασία. Εμένα αυτοί οι άνθρωποι τους ταιριάζω. Okay. Να το θέσω έτσι. Σου ταιριάζουνε? Ναι. Okay. Ναι. Υπάρχει. Άρα είναι αμοιβαίο. Ναι, μωρέ, ναι, υπάρχει. Αλλά έχω συναδέλφους που δεν θέλουν να τους δούνε. Άλλη λέξη άλλα, αλλά δεν θέλουν ούτε να τους δούνε. Ναι. Εγώ δεν τους συμπαθώ ιδιαίτερα. Και μπορώ να κάνω δουλειές. Okay. Εμπορικά θεωρείς ότι η Gulfood είναι μια έκθεση η οποία έχει καλό ROI? Είναι ιδιαίτερη γιατί θέλει ιδιαίτερο προϊόν και πρέπει να μπορείς να μεταφράσεις την ανάγκη της αγοράς. Για να γυρίσεις μετά πίσω στον ιδιοκτήτη του brand, τον brand owner, ακόμη και PL να είναι, για να μπορέσεις αύριο μεθαύριο να κάνεις τις απαραίτητες μετατροπές στο προϊόν σου για να μπορέσεις να έχεις τέτοια πύχη στην αγορά. Τεράστια έκθεση, κόμβος, συνδέει την Άπο Ανατολή, είναι στη Μέση Ανατολή, φέρνει και τη Δύση. Στα ίσα χτυπάει τη Σιάλ για εμένα, η Ανούγκα έχει μια καλύτερη δομή, κάνανε μια πολύ μεγάλη αλλαγή. Με το καινούργιο κτίριο που προσθέσανε. Πολύ μεγάλο. Νομίζω θα τα πάνε όλα σε ένα στο τέλος. Και νομίζω αυτό το σημείο να πούμε, γιατί προχτές έβλεπα τις ημερομηνίες. Για πρώτη φορά γίνεται Μάρτιο. Μπορεί να κάνω λάθος, μπορεί και όχι. Νομίζω είναι 15 με 19 Μαρτίου η Gulfood και 20 με 22 η Food Expo. Μαρτίου. Άρα ούτε Γενάρη όπως ήταν φέτος, ούτε Φεβρουάριο που ήταν παραδοσιακά. Okay. Και πάνω ακριβώς στη Food Expo, μία μέρα. Μια μέρα διαφορά. Άρα φροντίζουμε, έχουμε ρούχα καθαρά. Σωστό και αυτό. Αλλάζεις κατευθείαν. Σωστά. Και φεύγεις. Σωστό.
Σωστό. Η Gulfood θεωρώ ότι είναι μια έκθεση στην οποία πρέπει να έχεις τρομερή συνέπεια, τρομερή συνοχή και συνέχεια. Νομίζω ότι όποιος είναι dedicated σε αυτές τις αγορές, με συγκεκριμένη στρατηγική, με συγκεκριμένο εμπορικό πλάνο κτλ., θα πρέπει να έχει συνεχόμενη παρουσία στην έκθεση. Γιατί έτσι κι αλλιώς είναι μια διαδικασία η οποία είναι χρονοβόρα, ενώ να ξεκινήσει κάποιο project εκεί, από όλες τις απόψεις. Χρονοβόρα από πλευράς διαδικασιών, το ξέρεις πάρα πολύ καλά, ξέρεις πώς λειτουργούν οι αραβόφωνοι αγοραστές. Οπότε αυτό το back and forth, το δείγματα, τιμές, μετά εξαφανίζονται, μετά δεν τους βρίσκεις πουθενά, μετά όταν ξαφνικά εμφανίζονται από το πουθενά. Οπότε θεωρώ ότι τουλάχιστον 3 συνεχόμενα χρόνια πρέπει να χτίσεις και ένα έτσι brand ώστε awareness. Μπράβο, και το brand awareness, να σε δούνε, να μιλήσεις, να διαπραγματευτείς. Όταν ξεκινήσεις κάποια πράγματα κτλ., σίγουρα και αυτοί έχουν διαδικασίες. Ναι. Όσον αφορά τις επιστοποιήσεις, όσον αφορά τα registrations κτλ. Αλλά νομίζω μη πούμε άλλα θα χάσουν τη δουλειά μας. Σωστό και αυτό. Άμα τα πούμε τα μυστικά. Πάρα πολύ σωστά. Άρα, συνοψίζοντας, θα πω ότι η Gulfood, συμφωνώ μαζί σου, είναι μια πάρα πολύ ωραία έκθεση. Έχει καλό εμπορικό ROI υπό προϋποθέσεις. Ναι. Ό,τι είπαμε δηλαδή από πριν. Δηλαδή, είναι δύσκολη έκθεση. Πάρα πολύ έκθεση και δύσκολες αγορές. Και ακριβή. Και πάρα πολλές αγορές, γιατί κάποιος θεωρεί ότι GCC, αυξημένο βιωτικό επίπεδο, υψηλές απολαβές κτλ. Αλλά at the end of the day, ποια σούπερ μάρκετ κάνουν dominate την αγορά. Μιλάμε, είναι μες στη φτώχεια. Και σε ποιες τιμές έτσι πολλούνται τα προϊόντα. Έτσι, είναι μες στη φτώχεια. Ακούω το εργατικό δυναμικό εννοείς, το οποίο στηρίζει. Καλέ, ναι, είναι μες στη φτώχεια οι άνθρωποι. Βέβαια, εντάξει. Οι περισσότεροι, το 70%. Το 70% είναι σωστά. Εργατικός τουρισμός. Σωστά. Που δεν έχουν ούτε σύνταξη, δεν έχουν ούτε δικαιώματα, ούτε τίποτα. Σωστά. Οι ντόπιοι είτε στα Εμιράτα είτε στο Βασίλειο Kingdom of Saudi παίρνουν benefits από το εγκάστοτε βασιλιά ή εμμύρη. Τι συζητάμε τώρα. Το καταναλωτικό κοινό είναι μικρό. Σωστά. Άντε πούλα τώρα εσύ στον Ινδό, στον Πακιστανό, στο Σουδανό, so on so forth, που μένει ένας άνθρωπος, 7 άνθρωποι, 7 νομά σε ένα δωμά. Σωστό. Πήγαινε και πούλα εσύ premium. Πολύ σωστά. Γιατί αν δούμε και τις αλυσίδες και αν δούμε και τα cooperatives που έχουν κτλ. Ναι. Άλλη ιστορία, άλλο κεφάλαιο. Ίσως το αναπτύξουμε σε μια άλλη ενότητα. Κλείνοντας, εγώ θα πω ότι για μένα η PLMA στο Άμστερνταμ είναι μια πάρα πολύ καλή έκθεση, πολύ δυνατή. Ίσως είναι και λίγο παρεξηγημένη υπό την έννοια ότι κάποιος περιμένει ότι μέσα από την PLMA θα βγάλει μόνο PL δουλειά. Ναι. Θεωρώ ότι δεν θα βγάλει μόνο PL δουλειά, ασχέτως με το αν η αγορά, ειδικά στο retail, το ξέρεις πολύ καλύτερα από μένα, δείχνει την τάση αυτή ξεκάθαρα τα τελευταία, νομίζω, 7 χρόνια, 5 χρόνια σίγουρα, ότι έτσι κι αλλιώς η ιδιωτική ετικέτα κερδίζει versus branded. Ανεβαίνει κατά πολύ. Έτσι, πάρα πολύ. Ένα challenge που έχω να σου κάνω για την PLMA έχει να κάνει ότι έχω δει ένα inconsistency τα τελευταία χρόνια. Βλέπω πολλά μεγάλα μαγαζιά να μην πατάνε το πόδι τους. Τουλάχιστον σε ελιές, λάδια, τυριά. Αυτό θα έλεγα τώρα, γιατί νομίζω ότι είναι segment oriented. Δηλαδή υπάρχουν προϊόντα τα οποία είναι perfect match, ας πούμε, για την έκθεση αυτή και κάποια άλλα που ίσως να μην είναι τόσο. Ναι. Και κάνει και έχει μεγάλα spikes και έχει και πολύ μεγάλα bottoms. Περνάνε 3 ώρα και να πούμε στον κόσμο μας ακούει ότι μιλάμε για πολύ ακριβό σπορ. Η PLMA είναι 2 μέρες, πολύ ακριβή διαμονή. Σε σχέση, να το πούμε αυτό για κάποιον που δεν ξέρει την Gulfood. Η Gulfood είναι 5 μέρες, για παράδειγμα. Ναι. Sial και Anuga επίσης 5 μέρες και η PLMA είναι 2 μέρες. 2 μέρες. Τεράστια. Δηλαδή, αν είσαι αγοραστής, 2 μέρες δεν σου φτάνουν ούτε για ζύπτο. Ναι, εδώ να πούμε όμως ότι οι αγοραστές, επειδή είναι πολύ στοχευμένη η έκθεση, οι αγοραστές πάνε συγκεκριμένα. Δηλαδή, είναι διαβασμένοι και πάνε σε συγκεκριμένο προϊόν, σε συγκεκριμένο εκθέτη. Ξέρω αν είναι καλό να έχεις τους αγοραστές με ατζέντα. Γιατί άμα δεν έχεις πελατολόγιο, δεν θα σου έρθει ποτέ. Πολύ σημαντικό θέμα. New business development versus existing. Σίγουρα θα κάνουμε μια θεματική ενότητα η οποία θα είναι εκθέσεις, ίσως και πολλαπλές, γιατί η έκθεση έχει πάρα πολλά κομμάτια. Νομίζω ότι για την πρώτη μας επίσημη εκπομπή έχουμε καλύψει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι. Νομίζω είναι 4 εκπομπές. 4 σε μία. Έχω τέτοια αίσθηση. Νομίζω ότι έχουμε δώσει πάρα πολύ τροφή για σκέψη σε πολλούς. Νομίζω ότι έχουμε δώσει αρκετές βασικές πληροφορίες. Ναι. Και θέλω να πιστεύω ότι θα έχουμε πολύ καλή συμμετοχή υπό την έννοια και όσων θα παρακολουθήσουν
Ναι. και όσων θα έρθουν για να μοιραστούμε Ναι. τις απόψεις μας, τις γνώσεις μας, τις εμπειρίες μας, αποτυχίες, Εγώ επιτυχίες. ανυπομονώ και για τους συναδέλφους, συνεργάτες, Βέβαια. συνοδοιπόρους Βέβαια. σε αυτό το μετερίζει τον εξαγωγό. Βέβαια. Να ακούσουμε τις απόψεις τους, να δούμε την οπτική τους γωνία. Το ίδιο ανυπομονώ να συνεχίσω τη συζήτηση σου μαζί. Βέβαια. Οι δυο μας που ξέρουμε πολύ καλά τα πράγματα. Likewise, όπως λένε στο δικό μου το Μπράβο. Άμα είμαστε κοντοφοριανοί. Έτσι. Και για να μπορέσουμε αύριο μεθαύριο, νομίζω ο πυρήνας είναι και να δείξουμε σε αυτούς τους νέους ανθρώπους που δεν το ξέρουν, που ίσως αμφιταλαντεύονται γιατί οι εξαγωγές, τι είναι οι εξαγωγές, μπορείς ή δεν μπορείς, μέχρι να τους συναντήσουμε από κοντά σε κάποιο σεμινάριο το οποίο Πάρα πολύ σωστά. με χαρά θα τους Πάρα πολύ σωστά. Και όταν λέμε φοιτητές, να πούμε ότι κυρίως οι κλάδοι οι οποίοι είναι λίγο πιο συναφείς, να το πούμε έτσι, ή που έχουν μια πιο άμεση πρόσβαση στα δικά μας, στο δικό μας τον κλάδο, είναι διοίκηση επιχειρήσεων, Σωστά. οικονομικά, ναυτιλιακά και logistics ακόμα, έτσι. Αυτό δεν σημαίνει ότι κάποιος άλλος κλάδος, για παράδειγμα κάποιος που μπορεί να έχει κάνει engineering, ας πούμε, marketing σίγουρα, το οποίο export marketing είναι τεράστιο κομμάτι, σίγουρα θα το θίξουμε, χωρίς να αποκλείουμε αυτά τα γνωστικά αντικείμενα, έτσι, από το να έρθουν και να γνωρίσουν και να καταλάβουν τι είναι οι εξαγωγές. Εγώ σε αυτό το κομμάτι θέλω να σε ευχαριστήσω από καρδιάς για την ευκαιρία και για την ιδέα για να μπορέσουμε να δώσουμε το κάτι της μας. My 2 cents. Αυτό το κάτι. Σωστά. Τον οβολών μας λοιπόν σε αυτό που λέγεται έτσι, εξαγωγική, αυτό που μας τρώει την ψυχή. εξωστρέφεια. Αυτό που μας τρώει την ψυχή, καλός και κακός. Πάνω σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Στο επανακούιν και στο επανειδήν. Σωστά. Ήταν μια υπέροχη συζήτηση και θα την επαναλάβουμε με πολύ μεγάλη χαρά. Με πολύ μεγάλη χαρά. Μέχρι τότε, να είστε καλά. Adios.